Η δική μου ιστορία δεν είναι τόσο ευχάριστη όπως των προηγούμενων παιδιών. Είμαι η Ρέα και είμαι μια μικρή δούλα. Πριν 4 χρόνια, όταν ήμουν μόλις 6 ετών, ζούσα σε μια ήσυχη περιοχή μαζί με την οικογένειά μου. Έμενα στο γυναικονίτη με τη μητέρα μου, τις αδελφές μου και τους δούλους μας. Όμως σε ένα πρωινό του Σεπτεμβρίου δεχθήκαμε επίθεση από Έλληνες πειρατές. Εγώ, μαζί με 5 παιδιά της ηλικίας μου, πέσαμε θύματα απαγωγής. Μας έβαλαν στο πλοίο τους και κατευθυνθήκαμε προς την Αθήνα, όπου θα μας πολλούσαν πιο εύκολα. Ποτέ δεν θα ξεχάσω το φόβο και την ταραχή που είχα εκείνη την μέρα. Ποτέ δεν είχα ξαναφύγει από το σπίτι μου, ούτε από τη γειτονιά μου. Δεν ήξερα τι θα συναντούσα και πώς θα μου φέρονταν αυτοί που θα με αγόραζαν. Τα ίδια ένιωθαν και τα υπόλοιπα παιδιά, όλα ηλικίας 5 με 10 ετών. Έπειτα από αρκετές ώρες φτάσαμε στο Σούμιο. Εκεί ήταν το δουλοπάζαρο, όπου θα μας πουλούσαν οι απαγωγείς μας. Θυμάμαι ότι φορούσα κάτι κουρελιασμένα ρούχα και έτρεμα από αγωνία. Από μπροστά μου περνούσαν άντρες. Όλοι με προσπερνούσαν και άλλοι σταματούσαν για να διαπραγματευτούν τη δημή μου. Ο απαγωγέας μου δεν έπαιρνε από παζάρια, γι' αυτό και άργησε να με πουλήσει. Καθ' όλη τη διάρκεια ένιωθα σαν αντικείμενο προς πώληση και όχι σαν άνθρωπος. Τι ταπείνωση. Τελικά, όταν έπεσε το σούρουπο, βρέθηκε ο αγοραστής μου. Στάθηκα πολύ τυχερή μέσα στην ατυχία μου, γιατί με πήγαν σε ένα σπίτι πλουσίων Αθηναίων. Σε μια οικογένεια με 3 παιδιά, 2 αγόρια και ένα κορίτσι. Μου φέρονται αρκετά καλά, δεν με χτυπάνε καθόλου και επειδή είμαι η μικρότερη από τους 15 δούλους τους, με βάζουν να κάνω τις πιο ελαφριές δουλειές. Λίγο πολύ η καθημερινότητά μου είναι η ίδια. Ξυπνάω χαράματα και ξεκινάω να κάνω τις δουλειές μου. Στρώνω τα κρεβάτια, διπλώνω τα ρούχα, σκουπίζω, πλένω τα πιάτα, καθαρίζω τα λαχανικά και μαγειρεύω. Τα αφεντικά μου είναι πολύ ευχαριστημένα με εμένα, γι' αυτό και με κρατάνε και μου φέρουν καλά. Η αλήθεια είναι ότι πολύ συχνά νοσταλγώ την οικογένειά μου, αν και έχουν αρχίσει να σβήνουν τα πρόσωπά τους από τη μνήμη μου. Ήμουν, βλέπετε, πολύ μικρή όταν με πήραν από κοντά τους. Θα τους έχω όμως πάντα μέσα στην καρδιά μου και θα τους θυμάμαι σαν μια γλυκιά ανάμνηση. Δεν είμαι ευγνώμων για τη ζωή μου. Σκέφτομαι ότι τα πράγματα θα μπορούσαν να είναι πολύ χειρότερα στα χέρια κακών αφεντικών.